Σήμερα θα ασχοληθούμε με το πώς μικρύνουμε ένα URL, μια διεύθυνση στο ίντερνετ. Για να κάνουμε ένα παράδειγμα, ας επισκεφτούμε το site της NASA, είναι ένα καλό site για να επισκεφτεί κανείς. Βλέπουμε πρώτη μια φωτογραφία με τους νομοστρόβιλους που χτύπησαν τελευταία τις ΗΠΑ. Επιλέγουμε να το ανοίξουμε, βλέπουμε τη φωτογραφία και το άρθρο και έναν τεράστιο σύνδεσμο από πάνω. Αν θέλουμε να το ταχυδρομήσουμε ή να αναρτήσουμε αυτή τη σελίδα και να μικρύνουμε την τεράστια διεύθυνση, πρέπει να επιλέξουμε κάποια από τα δωρεάν εργαλεία που υπάρχουν στο ίντερνετ και εγώ προσωπικά προτιμώ το εργαλείο που μας δίνει η ίδια η Google, το goo.gl. Πληκτρολογούμε, μας βγάζει τα αποτελέσματα, πατάμε στο πρώτο αποτέλεσμα, το πλαίσιο και το κουμπί. Αντιγράφουμε τη διεύθυνση και βάζουμε στο πλαίσιο, πατάμε το shorten. Εδώ τώρα, επειδή καθάρισα το browser, μου ζητάει να ξαναεπιβεβαιώσω την ανθρώπινη οντότητά μου για να προσπαθήσω, ελπίζω να μην κάνω κάποιο λάθος. Λάθος. Ξανά. Να τόσο καινούριος σύνδεσμος, ο μικρός, ο οποίος έχει τεράστια διαφορά σε μέγεθος από τον προηγούμενο, όπως βλέπουμε και στη σελίδα την αρχική. Ας δούμε όμως αν το εργαλείο της Google κάνει αυτό που πραγματικά υπόσχεται, αν δηλαδή ο σύνδεσμος αυτός δουλεύει. Πάμε στην γραμμή, στο παράθυρο διευθύνσεων, τον κάνουμε επικόλληση και πράγματι μας οδηγεί στη σελίδα που είχαμε επιλέξει από την αρχή. Έτσι λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να μικρύνουμε τις τεράστιες διευθύνσεις που βρίσκουμε στο ίντερνετ, είτε σε φωτογραφίες, είτε σε βίντεο, είτε σε οποιαδήποτε άλλη σελίδα, και να τις αναρτήσουμε στα κοινωνικά δίκτυα ή να τις ταχυδρομήσουμε.